Έλα, πάμε. Έλα, σταμάτα. Μην πας και η μάνα του, ρε μαλάκα. Πού το πάμε? Εκεί ωραία, πού στην βαρύ. Στη βάρκα πάμε. Όχι, ρε, περίμενε, μην το αφήσεις, Έλα κάποιος άλλος, πιάσε. Όχι, μην το αφήσεις το κεφάλι τώρα. Το αφήνω. Έλα, μια δείχνει είναι βάρκα, πάμε. Γιώργο, Έλα, εκεί είναι βάρκα, βλάκα. σήκωσε μου το παντελόνι. Σταμάτα. Το μαλάκι. Έλα. Ένα, δύο. Μανιά, έλα πιάσει να. Έλα, το σηκώσουμε μια. Ρε μαλάκι κάτι. Ρε πού είπα την άλλη μαλάκι. Πού είπα την άλλη μαλάκι. Αυτή να μου έδωσε ο Μανώλης, αυτή να πήρα. Ο Μανιάς πού είναι. Έλα, πάμε. Έλα, το σηκώσουμε. Να και το άλλο. Έλα, πάμε, Μάκη, έλα με. 2, 3. Όχι ρε εσύ. Πάκε, μαν την άμα βάζει. Όχι, ρε. Ρε μαλάκι. Αυτό είναι πλατεία μεταρνιά. Αυτό ο διάος φωνάζει είναι σταμάτη. Έλα πω. Εγώ σκέφτομαι και το Μανώλη. Θα το πάρω βρε κάτω. Ρε, εδώ πας. Πόσο την πουδιάζει ρε μαλάκες. Τι βγάζει φωτογραφίες και τρομάζουν τα ζωντάρια ρε μαλάκες. Λοιπόν, α, το ποτέ να Πουδιάζει μαθαίνει. Πού? Όχι, άμα για να το πω για όποιον εντάξει. Κάτι για το γεύμα πράγμα. Δεν βγαίνει ο παιδί που μου κάνει. Έλα βαρέλα. Για να καστεί ένα κράει ένα από εδώ. Κάτσε να τα κράει. Δεν μπορώ να κράει. Κάνω εγώ γιατί άμα πάει πίσω. Πάμε. Σταματά και εγώ μοίρα. Πείτε πάνω στη φορά να σκάσει. Να σκάω τον φίλο. Ορίτσι. Τι να μου κάνει. Κάνε μου. Εδώ μέσα. Άντα κάποιο φώτα ρε. Ό,τι κάνω μενταρισμένα. Ο Καλίνικος. Τι δεν πήρε φάνε με γάλια. Τι σάγει κάτω, πού στις κάτω. Τα αλήθεια πού είναι. Μέσα με τα. Τι έχει την πάρει μάνα. Πού φύγε. Εκεί πάνω ποιος είναι ρε. Εκεί πάνω ποιος είναι ρε παιδιά. Εκεί πάνω κάποιος είναι. Μέσα με ποιος μας. Τι. Δεν πάρει μαλάκα πάνω για μαλάκα. Άμα την Παναγία μου δεις εσύ. Μαλάκα. Λάτε αυτό που να κάτσουμε στη μέση. Είμαι εδώ ρε κάτσε σου. Αυτή την πήρε βάρκα. Είναι κούμποσέ. Είναι κούμποσέ. Μην την έκαμε ρε μαλάκες. Σπάνε ξέρω. Κερατσό, έλα φύγα. Να, φάκε μαντίνο μου πέσει λίγο.